μας έχουν βάλει να μας πολεμήσουν κάποιοι άλλοι εμάς, για να μας βάλουν στο περιθώριο για μια ακόμα φορά. Το μήνυμα που στέλνουμε από εδώ δεν πάει άλλο. Πρέπει να σκύψουν πάνω στα προβλήματά μας. Είναι προσβολή να εξαθλιώνουν το συνταξιούχο. Είναι προσβολή να τον εκμεταλλεύονται το φιλότιμο. Και αυτό έχουμε πάθει έστολοι. Και ιδίως οι συνταξιούχοι. Δώσατε τα πάντα. Αλωνίσατε όλη την Ελλάδα. Σας εκμεταλλεύτηκε το σύστημα. Σας έβαλε απέναντι. Με όλους μας. Και να η κατάληξη. Δίνουμε σήμερα εδώ ορκοτιμής ότι θα συνεχίσουμε την νομικό αγώνα μας απ' άκρου σ' άκρου της χώρας. Αλλά πρώτα να πιστέψουμε ότι έχουμε δύναμη, ότι πρέπει να υπολογίζουμε καθαρά τις ιδιαιτερότητες των εργασιακών μας χώρων. Και γι' αυτό καλώ τους συνενεργεία, στρατιωτικούς και αστυνομικούς, όλους τους εστόλους, σε κάθε διαδήλωση, σε κάθε διαμαρτυρία, να είμαστε μαζί με τους συνταξιούχους, αλλά και μαζί με όλους τους άλλους εργαζόμενους. Και μη μας λένε ότι μην μιλάτε οι συνταξιούχοι και η ενεργεία, διότι υπάρχουν και άνεργοι. Μπα, δεν το ξέρουμε. Πού ζούμε? Δεν έχουμε παιδιά άνεργα. Δεν έχουμε αδέρφια άνεργα. Δεν έχουμε γονείς που υποφέρουν στην υγεία. Ποιοι είναι αυτοί που μας τα λένε αυτά? Τι πάνε να περάσουν στην κοινωνία? Επειδή θέλω να είμαι ειλικρινής πάντα με όλους σας, όπως μέχρι σήμερα υπήρξα, τα πράγματα θα χειροτηρέψουν για όλους στη χώρα μας, για να βολεύετε μόνο το σύστημα, το σύστημα που το υπηρετεί και το κατεστημένο, το ΜΜΕ, και το γνωρίζετε πολύ καλά εσείς με τόσες μεγάλες διαδηλώσεις που δεν παίχτηκε πουθενά καμία. Πάση περιπτώσει όμως, εμείς πρέπει να προχωρήσουμε ενωμένοι δυνατά σε κάθε συγκέντρωση διαμαρτυρίας. Σας υπόσχομαι, αυτό που εδώ και 2 χρόνια τηρώ, θα συνεχίσω να το τηρώ. Θα συμμετάσχουν και οι συνταξιούχοι συνάδελφοί μας. Να είστε καλά.